Γεια σας. Ονομάζομαι Σπαράκης Δημήτρης και αυτή είναι η προσπάθειά μου για την πρώτη εργασία στο blockchain. Αρχικά ας κάνουμε compile το συμβόλαιο για να δούμε ότι δεν υπάρχει κάποιο error. Το compilation έγινε με επιτυχία. Για την επίδειξη του συμβολέου θα χρησιμοποιήσω το τοπικό δίκτυο του Remix. Όταν γίνεται deploy ένα συμβόλαιο, ο constructor μας ζητάει έναν integer που αντιπροσωπεύει το campaign fee. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα βάλω ένα wait. Το deploy έγινε με επιτυχία και εδώ βλέπουμε τις συναρτήσεις του συμβολέου. Επιλέγοντας τη δεύτερη διεύθυνση, θα δημιουργήσω δύο καμπάνιες. Η πρώτη καμπάνια θα την ονομάσω Test Campaign 0. Η μετοχή θα είναι τα 1,56 εκατομμύρια Way που αντιστοιχούν σε ένα Ether και συνολικό αριθμό μετοχών 100. Βάζω και το απαραίτητο fee και κάνω transact. Το transaction έγινε με επιτυχία και αν καλέσουμε την Get Active Campaigns, το Test Campaign 0 έχει εκχωρηθεί στα campaign μας. Θα δημιουργήσω ένα ακόμα campaign, θα το ονομάσω Test Campaign 1 και θα έχει τις ίδιες ιδιότητες. Το transaction έγινε με επιτυχία και πλέον και το Test Campaign 1 είναι στα campaign μας. Επιλέγοντας την τρίτη διεύθυνση θα χρηματοδοτήσω την πρώτη καμπάνια. Θα αγοράσω 30 μετοχές, οπότε πρέπει να στείλω στο συμβόλαιο 30 Ethers. Το transaction έγινε με επιτυχία και βλέπουμε ότι έχουν αφαιρεθεί όντως 30 Ethers από το λογαριασμό. Θα αγοράσω ακόμα 20 μετοχές, οπότε στο σύνολο έχουν φύγει 50 Ethers από το λογαριασμό. Καλώντας τη συνάρτηση Get Investments by Investor, μπορούμε να δούμε αναλυτικά τις μετοχές κάθε επενδυτή. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, ο συγκεκριμένος επενδυτής έχει επενδύσει στο campaign με ID 0 και έχει αγοράσει 50 μετοχές. Επιστρέφω στη διεύθυνση του δημιουργού της καμπάνιας και θα ακυρώσω την πρώτη καμπάνια. Αν καλέσω την Get Cancelled Campaigns, βλέπω ότι το Test Campaign 0 πλέον είναι στα Cancelled Campaigns. Αν δοκιμάσω να ξαναακυρώσω την πρώτη καμπάνια, θα εμφανιστεί το error ότι το campaign δεν είναι πλέον ενεργό. Αφού ακυρώσαμε την πρώτη καμπάνια, θα πρέπει να αποζημιώσουμε τον επενδυτή. Οπότε παίρνουμε copy τη διεύθυνσή του και καλούμε τη διεύθυνση Refund Investor. Όπως παρατηρούμε, τα λεφτά έχουν επιστραφεί στη συγκεκριμένη διεύθυνση του επενδυτή. Στη συνέχεια, θα αγοράσω 20 μετοχές από τη δεύτερη καμπάνια. Και με τη διεύθυνση του ιδιοκτήτη της καμπάνιας θα την ακυρώσω. Αφού ακυρώσαμε τη δεύτερη καμπάνια, θα πρέπει να κάνουμε refund τον επενδυτή. Και το refund έγινε με επιτυχία. Επιστρέφω στη δεύτερη διεύθυνση και θα δημιουργήσω δύο καινούργιες καμπάνιες. Η πρώτη θα ονομάζεται Test Campaign 2 με αυτές τις ιδιότητες και η δεύτερη θα λέγεται Test Campaign 3. Λέγοντας την τρίτη διεύθυνση θα χρηματοδοτήσω την πρώτη από τις καινούργιες καμπάνιες και θα αγοράσω 50 μετοχές. Το transaction έγινε με επιτυχία και όντως έχουν φύγει τα 50 Ethers. Πλέγω την τέταρτη διεύθυνση και θα αγοράσω 50 μετοχές. Έχοντας αγοράσει συνολικά 100 μετοχές από την πρώτη καμπάνια, μπορώ να την ολοκληρώσω. Οπότε, επιλέγοντας τη διεύθυνση του δημιουργού της καμπάνιας, καλώ τη συνάρτηση Complete Campaign
συναλλαγή έγινε με επιτυχία και αν καλέσω την Get Completed Campaigns, βλέπουμε ότι το Test Campaign 2 είναι πλέον στα Completed Campaigns. Επίσης, παρατηρούμε ότι έχουν προσθεθεί 80 Ethers στη διεύθυνση του ιδιοκτήτη. Αυτό συνέβη καθώς είχαν επενδυθεί στην καμπάνια 100 Ethers και το 80%, δηλαδή 80 Ethers, μεταφέρονται στον ιδιοκτήτη της καμπάνιας. Μέσα στο συμβόλαιο έχουν μείνει 20 Ethers, τα οποία μπορούν να πάνε στον ιδιοκτήτη του συμβολέου. Οπότε επιλέγουμε τη διεύθυνση του ιδιοκτήτη του συμβολέου και καλούμε τη συνάρτηση Withdraw Fees. Και βλέπουμε ότι τα 20 Ethers έχουν σταλεί στη διεύθυνση του ιδιοκτήτη του συμβολέου. Έχοντας κάνει redeploy το συμβόλαιο για να γεμίσουν όλες οι διευθύνσεις με Ethers, θα δημιουργήσω μια καινούργια καμπάνια. Χρησιμοποιώντας την τρίτη διεύθυνση θα επενδύσω σε αυτή την καμπάνια. Θα αγοράσω 40 μετοχές. Πριν συνεχίσω θα δοκιμάσω να αλλάξω τον owner του συμβολέου. Θα χρησιμοποιήσω αυτή τη διεύθυνση για τον καινούριο owner. Οπότε επιστρέφω στη διεύθυνση του τωρινού owner και καλώ τη συνάρτηση Change Owner με την καινούρια διεύθυνση. Και από τον Getter για τη μεταβλητή Owner βλέπουμε ότι η καινούρια διεύθυνση έχει τεθεί ως Owner με επιτυχία. Χρησιμοποιώντας τη διεύθυνση του καινούριου Owner θα κάνω Destroy το συμβόλαιο. Μπορούμε να επιβεβαιώσουμε ότι το συμβόλαιο έχει καταστραφεί, να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε μια καινούρια καμπάνια. Εμφανίζεται το error ότι το συμβόλαιο δεν είναι ενεργό. Το συμβόλαιο μπορεί να μην είναι ενεργό, αλλά η συνάρτηση refund θα πρέπει να λειτουργεί για cancelled campaigns που πρέπει να αποζημιώσουν τους επενδυτές τους. Οπότε, κάνουμε copy τη διεύθυνση του επενδυτή και καλούμε τη συνάρτηση refund investor. Το transaction έγινε με επιτυχία και τα Ethers έχουν επιστραφεί στη διεύθυνση του επενδυτή. Αυτή ήταν η εργασία μου. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας.